Έλα να ανακαλύψουμε μαζί πώς θα απελευθερωθούμε από παλιές εμπειρίες που έχουν ξεθοριάσει. Έλα να κάνουμε μαζί ένα καινούριο ξεκίνημα και να βρούμε με τι θα τις αντικαταστήσουμε. Το ρόδο της ερήμου, όπως το βλέπετε στη μέση εδώ των κεριών, δίνει διάβγεια και φωτεινότητα, ικανότητα πνευματικής αντίληψης, ανακουφίζει από το στρες, δυναμώνει την δύναμη της θέλησης, χρησιμοποιείται για προστασία από επιθετικές ενέργειες και θεωρείται πως λύνει μοτίβα που επαναλαμβάνουμε στη ζωή μας. Ενδυναμώνει τις προθέσεις μας και τις δηλώσεις μας και αναπτύσσει και ισορροπεί τις ενέργειες στα ανώτερα τσάκρα. Ακολουθήστε με, στείλτε μου μήνυμα και πατήστε like αν θέλετε να σας βοηθήσω να απελευθερωθείτε από παλιές πληγές που έπρεπε να έχουν κλείσει.